Γεια σας παιδιά, σήμερα θα έχει FC Mobile, head to head θα παίξουμε. Αν είχατε δει τα live, είχαμε παίξει Champions League Tournament και άλλα challenge και τέτοια. Live να ξέρετε ότι έχει κάθε Σαββατοκύριακο, μία φορά το Σαββατοκύριακο. Δεν έχω σκεφτεί ακριβώς πότε, όποτε μπορώ κάνω. Τώρα λέω να ανοίξουμε pack. Πρώτα το free και μετά το άλλο που έχω. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε να ανοίξουμε το καλό τώρα. Καλό, εντάξει, όχι τόσο, εντάξει. Αυτά, εντάξει. Μέτρια. Τίποτα άλλο δεν έχουμε. Μόνο τα quest τι έχουμε. Ωραία. Τώρα θα παίξουμε λίγο head to head. Όπα καταλάβεις το πάτσε. Μπορούμε να ανοίξουμε. Εντάξει, πάμε να ανοίξουμε. Αυτό θα ανοίξει 7 μέρες. Ωραία, τώρα πάμε στο head to head. Παιδιά, όπως έχετε δει παλιά ήμουν προ 1, τώρα έπεσα. Και επειδή τελευταία χάνω, δεν ξέρω πολλά και χάνω. Όπα ρε, αυτός έχει 93 attack. Εντάξει, καλή άμυνα δεν θα έχει. Καλή επίθεση όμως θα έχει. Είναι καλύτερος από εμάς στην επίθεση. Κάτσε ρε φίλε. Wait. Manchester United. Θα φορτώσει ποτέ. Εντάξει, δεν είναι τόσο καλή. Δεν είναι τόσο καλή, εντάξει. Εμείς είμαστε καλύτεροι. Πάμε να νικήσουμε. Παιδιά, εγώ λέω να ανεβάζω πιο συχνά βίντεο. Και όχι πιο... γιατί τελευταία ανεβάζω μόνο live. Και δεν νομίζω να είναι τόσο καλά αυτό. Ναι, με τα live είναι περισσότερη ώρα. Δηλαδή ένα live είναι ίσο με 10 βίντεο. Δηλαδή ένα βίντεο πόση ώρα είναι. 10 λεπτά. Αγαπητοί, ένα βίντεο είναι 10 λεπτά. Ένα live είναι μία ώρα. Γι' αυτό 10 βίντεο είναι. Και άλλες φορές κάνουμε και 2 ώρες. Αυτό 20 βίντεο. Ναι, βλέπετε περισσότερη ώρα όμως. Δεν γίνεται να είναι κάθε μέρα, όμως τα βίντεο μπορεί να είναι
κάποιες φορές. Βόλερ. Επαφή ήταν αυτό. Δεν είχε πρόθεση να κουμπί. Εντάξει. Το καλό είναι πως δεν κολλάει. Αν κολλάει, όχι. Στο live κολλάει πάντα. Γιατί το live θέλει λίγο περισσότερο ίντερνετ. Ναι. Πάμε λίγο. Ουι, γκολ σίγουρα. Όχι! Μεγαλύτερη ευκαιρία που χάσαμε. Τι πήρε ρε ο άλλος. Θα βάλουμε γκολάρα τώρα. Αν μπει. Δεν μπήκε. Μήχαμε. Κανονικά δεν πρέπει να το σφυρίξει. Προφή στη φάση. Εντάξει, μποτάκια είναι. Βόλερ. Καθαρό φάουλ. Όπως λέμε δεν χαρώ ποτέ φάουλ. Γι' αυτό ναι. Έχω χάσει 10 φάουλ την τελευταία φορά. Τι παίζω με καλύτερους goalkeepers. Δεν ξέρω. Πριν έπαιζα με 70άρδες, με 60άρδες. Ναι, μετά πιάνω όπως χτύπαγε μετά έμπαινε με κάποιο τρόπο. Τώρα φτιάξω αυτό το bug. Παιδιά, μια φορά ήταν καθαρό γκολ. Είχε περάσει η γραμμή. Και φαινόταν κιόλας καθαρά. Και δεν το μέτρησαν. Θα παίξουμε και βίαιτες attack. Χάνουμε χωρίς λόγο μάτς. Σαλάχ. Όχι, τι έχασε ρε. Κόρνερ. Δεν είδα κάποια επαφή. Τι, γιατί δεν πήρες κεφαλιά. Τι πήρες volley kick. Με άλλαξε εδώ το Σαλάχ. Χάνει βλακίες σουτ. Χάνει σουτ που τα βάζω κι εγώ. Που δεν είμαι και καλό στο ποδόσφαιρο. Τι κόρνερ ρε φίλε, τώρα δεν... Παραλίγο να φάμε γκολ τώρα. Van Dijk, κάρτα. Τι! Καθαρό φάουλ. Τι λάικο τι πας. Είμαστε καλύτεροι σε όλο το παιχνίδι. Εντάξει, θα παίξουμε... Άχρηστοι είμαστε. Θα παίξουμε play and run. Βασικά όχι, δεν θα παίξω play and run. Τώρα δεν μπορώ να παίξω, να κάνω κάτι άλλο.
Αν μας βάζει και καλά με ένα world class. Με κανένα world class με βάζει τώρα. Εντάξει. Με καλό παίζουμε. Εντάξει, εγώ είμαι καλύτερος. Είναι δηλαδή overall ομάδα και αυτή η Real. What the heck? Πώς έγινε αυτό? Εντάξει, τους έχουμε. Ο Βόλερ είναι ο καλύτερος παίκτης. Δεύτερος Χάλαντ. Τι γίνεται? Α, καλά. Τι 2-0! Αλλάζει το τερματοφύλακα. Άλισον. Αυτό δεν το έχω δει καθόλου. Μία άγκαστα και βάλει και Γκρίλης. Που τον ξεκουράζω. Βασικά δεν τον ξεκουράσω. Για να μην νευριάσει και τον διαγράψω. Γι' αυτό τον Γκουαγουάρα. Δεν έχει βοηθήσει τελευταία. Δεν βοηθάει τελευταία. Γι' αυτό τον άλλαξα. Βασικά όχι. Σουγκαγουάρα. Και Λούση. Ωραία. Πόσα κόρνερ έχουν γίνει? Παιδιά, τι κάνω? Τι έκανε ο Άλισον τώρα? Τον Ναρούγα ποτέ δεν το πιάνε αυτό. Out για μας. Τι! Όχι! Καθαρό! Καθαρό out για μας. Δεν ξέρω και τόσο καθαρό, αλλά ήταν για μας. Να και το τρίτο. Εντάξει, δεν πειράζει, ας πέσω και πιο κάτω από το προ 2. Θα ξανανεβώ. Πού θα πάει? Με πόσο καλούς θα πέσω? Έξυπνο. Έξυπνο αυτό που έκανε. Με τον Άλισον δεν τρώω όμως γκολ. Δεν έχω φάει κάποιο γκολ με τον Άλισον μέχρι τώρα. Ναι, είδατε, πιάνει και γκολ. Καλός ο Άλισον. Μέχρι τώρα δεν ξέρω μετά.
Εντάξει, το χάνει την άχρηστη στις πάσες. Μια πάσα δεν μπορεί να βγάλει καλή. Όμως για γκολ ρομπότ είναι. Καλό αυτό. Καλά. Τώρα να αλλάξει το Χάλαντ δεν είναι τόσο έξυπνο, αλλά εντάξει. Δέχομαι να μπει ο Μπαμεγιάνγκ. Αλλά όχι να βγει ο Χάλαντ, εντάξει, είπαμε. Και βλέπετε τι κάνει ο Χάλαντ. Μόνο ο Χάλαντ μπορεί να τα κάνει αυτά. Το πρώτο ζει το αγώνα για μας. Εντάξει, όχι το πρώτο υπερβάλλω. Το πρώτο κάπως και αυτός παίζει το ότο. Δεν παίζει αυτός. Δεν παίζει αυτός. Κάτσε. Καλά, παίζει στον αυτόματο. Τι. Τελειώνει εδώ. Θα παίξω άλλο ένα head-to-head και θα κλείσω το βίντεο. Καλά. Εντάξει, στο δεύτερο ημίχρονο καλύτεροι ήμασταν. Θα παίζουμε και προ 1, όχι προ 1, προ 3. Πάμε να βγει στο attack να τελειώνουμε. Δεν μου έχει τύχει ποτέ να χάσω να γίνει ισοπαλία στο VS attack. Στο VS attack. Να χάσω μου έχει τύχει ένα γκολ. Μια φορά. Με το 1-3 πάντα χάνω βέβαια. Στο VS attack. Εντάξει, παιδιά έχει καλύτερη ομάδα. 95 overall και εγώ είμαι 92. Μην σας πω πως είπα και 96 ο Ανδρέας. Δεν θυμάμαι. Ωπα ρε. Τι γκολάρα. Κάτι γκολάρες βάζω στο VS attack. Που δεν παίρνω συχνά. Βόλερ για το μάτς. Ναι, εντάξει να κάνω. Τι. Εντάξει, γκολ. Να κάνω ένα chip shot. Τι κάνω. Ο Ρονάλντο έβαλε γκολ. Έλα. Ωπα ρε, τι απέκρουσε ρε. Ωπα ρε. Ωπα ρε. Τι τρελά γκολ είναι αυτά. Θα παίξω κι άλλο VS attack είναι έτσι. Τι είδατε, τι έγινε. Εντάξει, νικήσαμε. Δεν παίξουμε άλλο ένα βίντεο. Βασικά όσα είναι. Όσα μας βγουν. Κάτι που στο head-to-head δεν είναι καλό ή καλός. Θα βάζω πολλά γκολ. Εντάξει, εδώ έχει περισσότερες ευκαιρίες όμως, φίλε. Φέρνει τους αμυντικούς με μποτάκια και τους βάλω γκολ. Και όχι τους επιθετικούς μαζί να κάνουν άμυνα.
Δεύτερη φορά και βασικά και αμυντικούς έχω για επίθεση, όμως δεν είναι για επίθεση αυτή. Γι' αυτό το βίντεο θα κάνω λίγο πιο εύκολο. 1-1, όχ. Γκολ! Γκολάρα! Εντάξει. Τι σφίριξε. Πρέπει να κάνω λίγο πιο ψηλές πάσες. Άρα π.χ. έτσι. Τι, είναι και offside εδώ πέρα. Ισοφαρίζουν. Ισοφάρισαν. Να αφήσω λίγο τις βλακίες γιατί θα χάσουμε. Χάνουμε. Χάσαμε. Χάσαμε για ένα γκολ. Αν δεν νικήσω δεν μπαίνει. Τι. Όπα. What? Εντάξει, ξαναπέζουμε, δεν είναι δίκιο αυτό. Ένα 4 νικούσα. Εάν ξυπνάει ο άλλος τη λάθος στιγμή δεν του φταίω. Τελευταίο και κλείνω το βίντεο. Άντε. Όπα, σκόραρε. Σκόραρε. Βόλερ. Ωραίο. Ωραίο. Εντάξει, αν έμπαινε θα ήταν το καλύτερο γκολ που είχα βάλει. Σιγά μην έμπαινε έτσι. Όμως εδώ το βάζει. Ένα power shot. Όπα, μπήκε. Όπα ρε. Όπα, τι κάνω. Είναι τόσο άχρηστο που δεν μπορώ να βάλω ένα γκολ. Εντάξει. Εμείς βάλαμε 6-1. Εδώ θα κλείσει το βίντεο. Αν σας άρεσε, like και εγγραφή. Και τα λέμε στο επόμενο. Γεια.